Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, πες μου, ποια είναι η πιο αδύνατη? Αυτό το ερώτημα έχει στοιχειώσει πολλές από τις celebrities που νομίζουν πως θα κερδίσουν νιάτα χάνοντας κιλά. Πες μου λοιπόν, καθρέφτη, ποια είναι? Η Σάρα Τζέσικα Πάρκερ. Η Σάρα από τσοποτή παιδίσκη έγινε αδύνατη έφηβη, ώσπου η μοδάτη Κάρι Μπράντσο εισέβαλε στη ζωή της και τη μεταμόρφωσε σε αποστεωμένη ιερέα του στυλ. Το μόνο που φαίνεται να την ενδιαφέρει πια είναι να μπορεί να υπογράφει αυτόγραφα και συμβόλαια με το αδύνατο χεράκι της. Όμως, καθρέφτη, σίγουρα δεν υπάρχει και καμιά άλλη. Η Βικτόρια Μπέκαμ. Η Pop Spice ανέκαθεν είχε πολύ ωραία σιλουέτα. Από τη στιγμή όμως που έγινε κυρία Μπέκαμ, μάλλον ο David της τρώει όλο το φαΐ. Επιπλέον, η λατρεία της για τη μόδα και το στυλ την εξέλιξε. Το βάρος της έχει συζητηθεί περισσότερο και από το συνολικό βάρος χρυσού του πλανήτη. Μέχρι και ηλεκτρονικό παιχνίδι βγήκε που ρίχνεις μπέργκερ στην καημενούλα Βικτόρια που παρακαλά, βοηθήστε με, πρέπει να πάρω βάρος. Όμως, καθρέφτη, κάποια σου διαφεύγει. Η Ντέμι Μουρ. Σ' άλλος έχει προκληθεί από την εικόνα της Ντέμι τον τελευταίο καιρό. Η κούκλα έγινε σκιάχτρο, χάνοντας τη διαχρονική της λάμψη και η σοκαριστική απώλεια βάρους της έχει ανησυχήσει πολύ τους δικούς της. Όμως, καθρέφτη, περνάει ερωτική απογοήτευση, δικαιολογείται. Πρέπει να μου πεις μια άλλη. Η Τέρι Χάτσερ. Η ζυγαριά της νοικοκυράς η απόγνωση έχει επίσης απασχολήσει πολύ. Χωρίς να είχε ποτέ πραγματικό πρόβλημα βάρους, η πρώην Λόις Λέιν το ρίξε στη γυμναστική για να χάσει κιλά, χωρίς να καταλαβαίνει ότι η προηγούμενη εικόνα της ήταν πολύ καλύτερη. Μάλλον ήθελε να είναι πολύ σεξι για να πραγματοποιήσει το παιδικό της όνειρο, να γίνει μούσα κάποιου ζωγράφου. Και το κατάφερε. Οπότε, καθρέφτη, ούτε αυτή μετράει. Σκέψου άλλη. Η Ντονατέλα Βερσάτσε. Επηρεασμένη από τη συναναστροφή της με τα μοντέλα, η Ντονατέλα, αφού προσπάθησε να βελτιώσει με πλαστικές το πρόσωπό της, είπε να ολοκληρώσει το αριστούργημα με το αδυνάτισμα. Έχασε τόσο πολύ βάρος που το δέρμα της δεν άντεξε. Οι πρόσφατες φωτογραφίες της με μαγιό είναι σοκαριστικές και αποδεικνύουν ότι το αδύνατο δεν είναι πάντα και όμορφο. Η εικόνα της Ντονατέλα είναι η πιο τρανταχτή απόδειξη ότι η ματαιοδοξία είναι κακός σύμβουλος. Γι' αυτό σπάστε τους καθρέφτες, η ομορφιά είναι αλλού.